Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαστε εδώ και πάλι για να ασχοληθούμε με τα θέματα που αφορούν στην υγεία μας. Ήδη έχουμε ξεκινήσει από χθες να συζητούμε για ένα πρόβλημα το οποίο απασχολεί αρκετούς από εμάς, την αιμορροειδοπάθεια ή κοινά τις αιμορροίδες. Ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει, όσο ασήμαντο και να είναι, μας δημιουργεί κάποια θέματα, μας δημιουργεί πόνο, μας δημιουργεί κάποιες δυσκολίες και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε και επίσης πρέπει να δείξουμε την δέουσα σημασία, γιατί τα συμπτώματα των αιμορροίδων, της αιμορροειδοπάθειας, είναι κοινά με κάποιων άλλων παθήσεων, με κάποιες άλλες παθήσεις, οι οποίες μπορεί να είναι πολύ πιο σοβαρές. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να αφήνουμε έτσι χωρίς διερεύνηση την υπόθεση αυτή. Όλα αυτά μας τα είπε ήδη χθες ο διακεκριμένος επιστήμονας, ο κύριος Μιχαήλ Λορεντζιάδης, χειρουργός, επίκουρος καθηγητής των ΤΕΙ Αθηνών και διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον οποίο φιλοξενούμε και σήμερα εδώ για να μας δώσει τα φώτα του και πάλι. Σας καλωσορίζω λοιπόν. Είναι έτσι όπως το είπαμε μέχρι εδώ? Είναι έτσι όπως το είπαμε. Απλά να προσθέσω ότι εχθές είδαμε τους τύπους, τις κατηγορίες των αιμορροίδων. Θα ήθελα να προσθέσω, προτού συζητήσουμε αν μπορεί να κάνει κανένας κάτι και τι κάνει σε όλες αυτές τις περιπτώσεις για να απαλλάξει τον άρρωστο από αυτή την κατάσταση, μία από τις επιπλοκές τους. Και μία από τις επιπλοκές που μπορεί να σου κάνει η αιμορροίδα, εκτός το συμπτωματολογία στην οποία ήδη αναφέραμε, ιδίως στις αιμορροίδες τρίτου και τετάρτου βαθμού, είναι όταν η αιμορροίδα προπίπτει έξω από τον προκτό, μπορεί από πίσω ο δακτύλιος να σφίξει, με αποτέλεσμα να παρεμποδίσει την καλή αποχέτευση του αίματος της αιμορροίδας. Να γίνει η αιμορροίδα δηλαδή μη ανατασσωμένη και περισφιγμένη. Στην περισφιγμένη αιμορροίδα, από τη στιγμή που αίμα δεν πηγαίνει και δεν βγαίνει, το αίμα θα πήξει μέσα, θα θρομβωθεί. Και αυτό είναι μια ιδιαίτερα επώδυνη κατάσταση για τον άρρωστο. Και ίσως πολλοί άρρωστοι φτάνουν σε αυτό το σημείο για να έρθουν να ζητήσουν βοήθεια. Η οποία όμως θα αντιμετωπίζεται χειρουργικά. Να δούμε λίγο πώς γίνεται η διάγνωση, πώς μπορεί τελικά ο ειδικός, ο χειρουργός είναι ο ειδικός. Χειρουργική είναι η πάθηση, βέβαια. Ο οποίος θα πει ναι, είναι αιμορροίδες ή όχι, είναι κάτι άλλο που... Καταρχήν, όπως σε όλες τις παθήσεις, όταν φτάνει ο άρρωστος στον γιατρό, το καλό ιστορικό, δηλαδή η καλή συνομιλία με τον άρρωστο και ο εντοπισμός στα σημεία που, όπως συνήθεια στην αφόδευση, αν έχει δει αίμα στην κένωση κλπ., είναι αυτά τα οποία θα ξεκινήσουν να σε οδηγήσουν κατά πόσο ο άρρωστος αυτός, ακόμα και το πώς κάθεται ο άρρωστος, έχει σημασία να σε καθοδηγήσουν. Ο άρρωστος αυτός είναι ένας άρρωστος που έχει προβλήματα με τις αιμορροίδες. Κάθονται σε μια ιδιάζουσα μάλλον θέση, όχι ιδιάζουσα θέση, ώστε να μην ερεθίζεται η περιοχή του προκτού. Θυμίζουν λίγο τις λεχόνες, έτσι. Που... Στο πλάι, στο πλάι καθισμένος. Από εκεί και πέρα, η εξέταση του αρρώστου, η οποία περιλαμβάνει την επισκόπηση, να δει κανένα στην περιοχή, η δακτυλική εξέταση, το να πιάσει κανένα τις βλάβες αυτές, η οποία δακτυλική εξέταση σημαίνει ότι ο γιατρός με ένα γάντι στο χέρι του πιάνει την περιοχή, ενδεχομένως βάζει και το δάκτυλο μέσα στον προκτό που μπορεί να πιάσει βλάβες της περιοχής. Οπωσδήποτε μία προκτοσκόπηση στην περιοχή δίνει λύσεις στην διάγνωση της βλάβης αυτής. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πω το εξής, ότι ασχέτως αν ο άρρωστος μας έχει έρθει επειδή χάνει αίμα, και το προφανές είναι ότι υπάρχουν αιμορροίδες, μέσα στη διαγνωστική προσπέλαση δεν θα πρέπει να παρακάμπτεται η ολική κολονοσκόπηση, δηλαδή να δει κανένας όλο το παχυέντερο. Διότι υπάρχουν περιπτώσεις που κανένας παρέκαμψε τον κανόνα αυτό, τακτοποίησε το πρόβλημα των αιμορροίδων, αλλά υπήρχαν άλλες βλάβες πιο εσωτερικά και πιο σοβαρές, αν θέλετε, για τις οποίες μετά ο άρρωστος μπήκε σε ταλαιπωρία. Άρα λοιπόν η ολική κολονοσκόπηση τη θεωρώ μία εκ των όνου κάνευ εξέταση για να αποκλείσει κανένας κάποια πιο εσωτερική βλάβη. Και μακάρι να μην έχει ο άρρωστος και να είναι μόνο αυτό το οποίο βλέπει κανένας και να καταλήξει ότι πράγματι πρόκειται για αιμορροειδοπάθεια πρώτου, δευτέρου, τρίτου ή τετάρτου βαθμού. Και αν δεν κάνω λάθος, έχουμε πει σε προηγούμενες εκπομπές μας ότι επειδή ο καρκίνος του εντέρου
είναι πάρα πολύ πια συχνός. Ακριβώς. Επιβάλλεται άτομα τα οποία έχουν κάποιο ιστορικό ή κάποια προδιάθεση, έτσι σε εισαγωγικά, ή θα πρέπει γενικά και όλοι μας μετά από κάποια ηλικία να το βάλουμε μέσα στο check-up, αν όχι το ετήσιο, ανά 2-3 χρόνια να γίνεται η ιολική κολονοσκόπηση. Πολύ σωστά. Αυτό θα συμβάλλει ακόμα παραπάνω στη μείωση της νόσου, γιατί όπως είχαμε πει, ξεκινάνε από κάτι καλόηθες, ένα καλόηθη πολύποδα και προοδευτικά εξελίσσεται. Και δεύτερον, η έγκαιρη διάγνωση σίγουρα μπορεί να μας εγγυηθεί σε ψηλό ποσοστό και θεραπεία. Έτσι. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνουμε από εκεί και πέρα. Δηλαδή, από τη στιγμή που γίνεται η διάγνωση και βρίσκει ο γιατρός ότι είναι αιμορροίδες και πλέον βλέπει και το στάδιο, όπως είπατε πριν, βλέπει μάλλον αν είναι εσωτερικές, αν είναι εξωτερικές και αν είναι, σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε και πού είναι. Πώς αντιμετωπίζεται από εκεί και πέρα? Υπάρχει διαφορετική αντιμετώπιση ανάλογα με τον τύπο, αν είναι εσωτερικές, εξωτερικές, ανάλογα με το στάδιο που βρίσκονται, ή είναι ένας και αυτός τρόπος αντιμετώπισης? Θα σας απαντήσω. Οι αιμορροίδες, καταρχήν όπως τις ορίσαμε και στην χθεσινή εκπομπή, είναι ένα ξεχύλωμα, μια κυρσοειδώς διεύρυνση φλεβών στην περιοχή του προκτού. Άρα είναι μια ανατομική ανομαλία, μια ανατομική παθολογία, και η αποκατάσταση της ανατομικής παθολογίας είναι πάντα χειρουργική, δεν είναι φαρμακευτική. Υπάρχουν στο εμπόριο διάφορα σκευάσματα τα οποία δεν θεραπεύουν τις αιμορροίδες, αλλά βοηθούν στην μείωση της ενοχλητικής συμπτωματολογίας. Δεν θα σταματήσουν να αιμορραγούν επειδή βάζουμε αυτά τα σκευάσματα, και τα περισσότερα σκευάσματα ουσιαστικά αυτά είναι τοπικά αναισθητικά, αλυφές τοπικών αναισθητικών σε συνδυασμό με κορτιζονούχο αλυφή που μειώνει το είδημα της περιοχής και βοηθάει ώστε να μην πονάει κανένας. Αλλά δεν εξαλείφει το πρόβλημα. Η αντιμετώπιση της αιμορροιδοπάθειας είναι χειρουργική. Δεν είναι ένα απλό θέμα ούτε για το γιατρό ούτε για το χειρουργό η χειρουργική αντιμετώπιση της αιμορροιδοπάθειας. Και ο λόγος είναι ότι η ιδανική εγχείρηση για τις αιμορροίδες δεν έχει βρεθεί. Και όταν λέω ιδανική εγχείρηση, τι εννοώ? Εννοώ την επέμβαση στην οποία ο άρρωστος γίνεται με τοπική νάρκωση, μένει ελάχιστο χρονικό διάστημα στο νοσοκομείο, έχει ένα μόνιμο αποτέλεσμα και με μια εξασφάλιση με μηδενικό ποσοστό επιπλοκών. Τέτοια επέμβαση δεν υπάρχει. Πάντα υπάρχουν συν, υπάρχουν και πλην, και τις επεμβάσεις αυτές εξατομικεύεται βάσει της εκτάσεως και της κατάστασης που είναι οι αιμορροίδες στον άρρωστο. Που σημαίνει ότι κάποιοι μπορεί να έχουν και επιπλοκές, κάποιοι μπορεί να ξαναεμφανίσουν το πρόβλημα μετά το χειρουργείο. Φυσικά. Και γι' αυτό λοιπόν έχουν προταθεί διάφορες τεχνικές κατά καιρούς. Ας πάρουμε οι οποίες ουσιαστικά ο σκοπός τους είναι να καταστρέψουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο αυτές τις διωγγωμένες φλέβες. Η πρώτη μέθοδος που που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανένας είναι σε εσωτερικές αιμορροίδες πρώτου ή βία δευτέρου βαθμού. Είναι η απολύνωσή τους, δηλαδή όταν λέμε απολύνωση μιλάμε να στραγγαλίσουμε τη βάση του αιμορροιδικού όζου, ώστε αίμα να μην πηγαίνει σε αυτόν, άρα λοιπόν να μαραθεί και να πέσει. Και αυτό γίνεται είτε με ελαστικούς δακτύλιους, με ένα ειδικό μηχάνημα μπαίνει ένας δακτύλιος στη βάση ελαστικός, ώστε να εμποδιστεί η αιμάτωση της αιμορροίδας, να μαραθεί και να πέσει. Το ίδιο πράγμα μπορεί να κάνει κανένας και με έγχυση σκληροθεραπείας, δηλαδή ουσιών οι οποίες δρούν ερθιστικά μες στο τείχομα της φλέβας αυτής, που οδηγούν στο να θρομβωθεί και να κλείσει και να μαραθεί. Και από τις δύο αυτές μεθόδους πάλι μπορεί να έχει κανένας επιπλοκές. Και η βασική επιπλοκή είναι ότι όταν ο αιμορροιδικός όζος πέφτει περίπου την 7η με 10η μέρα, υπάρχουν περιπτώσεις που έχουν δώσει θεαματικές αιμορραγίες από πίσω. Άλλος τρόπος αντιμετώπισης ξεκινά από τα πιο απλά και πάμε σε λίγο πιο αιματηρά, ας το πούμε. Είναι η φωτοπυξία, δηλαδή με τη χρήση υπέρυθρης ακτινοβολίας να θρομβώσουμε την αιμορροίδα. Αυτό έχει ένα ψηλό ποσοστό υποτροπής, δηλαδή μπορεί να το κάνουμε και να το ξανακάνουμε και να ξαναγίνει.
Τελευταία έχει προταθεί μια μέθοδος που με ένα ειδικό προκτοσκόπιο υπάρχει μια κεφαλή υπερήχου στην περιοχή και προσπαθούμε να εντοπίσουμε το αγκείο που αιματώνει την αιμορροίδα και εκεί πέρα να βάλουμε ένα ράμα και να το κλείσουμε ώστε να μειωθεί η αιμάτωσή της και να μαραθεί η αιμορροίδα. Εμφανίζεται σαν απλή μέθοδος, είναι αρκετά καινούρια μέθοδος, δεν έχουμε δει όλο το εύρος των αποτελεσμάτων, αλλά και αυτή έχει ποσοστό υποτροπών. Μάλλον αποτυχίας, όχι υποτροπών. Γιατί υποτροπή σημαίνει ότι έχω θεραπεύσει την κατάσταση και ξαναγίνεται. Εδώ μιλάμε για αποτυχία της μεθόδου. Πριν χρόνια στην Αγγλία, σε ένα τσίρκο, ήταν κάποιος ο οποίος είχε πρόβλημα αιμορροίδων και έπρεπε να αντιμετωπιστεί άμεσα και ένας τότε χειρουργός Εγγλέζος, ο Πίτερ Λόρτ, δοκίμασε να κάνει αυτό που λέμε σήμερα διαστολή του προκτικού δακτυλίου, διαστολή κατά Πίτερ Λόρτ. Ο άνθρωπος αυτός, αυτό το οποίο σκέφτηκε είναι ότι υπάρχει, όπως είχαμε πει, και ίνωση, ανάπτυξη συνδετικού ιστού μεταξύ των αιμορροιδικών όζων και σκέφτηκε ότι αν διαστείλει τον προκτό με τα δάχτυλά του, θα σπάσουν αυτές οι ίνες συνδετικού ιστού, θα αποχετευτεί καλύτερα το αίμα και δεν θα έχει αιμορροίδες. Και πραγματικά αυτό το επέτυχε στον τότε ασθενή του, τον οποίο εξαφανίστηκε. Και όταν τον είδε ύστερα από κάποια χρόνια, του λέει: έχεις πρόβλημα, δεν έχω κανένα πρόβλημα από πίσω. Και αυτή λοιπόν είναι η μέθοδος της διαστολής. Και αυτό πρέπει να ξέρεις το τι θα το κάνεις, γιατί ο κίνδυνος δεν είναι εδώ αιμορραγία, αλλά ο κίνδυνος είναι να κάνει ζημιά στον σφικτήρα και ο άρρωστος να έχει ακράτεια μετά. Αντίστοιχη πάλι στη θεωρία αυτή είναι η πλάγια σφικτηροτομή, εντυπωσιακή λέξη. Πλάγια το λέμε γιατί γίνεται στο πλάι του προκτού, σφικτηροτομή γιατί με ένα μαχαίρι, με ένα ψαλίδι, κόβει κανένας τον έξω σφικτήρα ώστε να χαλαρώσει η περιοχή και να αιματωθεί καλύτερα ο αιμορροιδικός όζος. Και ερχόμαστε σε πιο αιματηρές μεθόδους, όπως είναι η κλασική αιμορροιδεκτομή. Η κλασική αιμορροιδεκτομή είναι μια μέθοδος με την οποία αφαιρεί κανένας χειρουργικά την φλέβα η οποία πάσχει, άρα λοιπόν έχει δώσει λύση στο πρόβλημα μέσω των αιμορροίδων. Και από εκεί και πέρα είτε αφήνεις το τραύμα να κλείσει μόνο του, όπως λέμε στην ιατρική κατά δεύτερο σκοπό, και αυτή είναι η μέθοδο Millikan-Morgan, ή έρχεσαι και συμπλησιάζεις τα χείλη του τραύματος για να υπουλωθούν γρηγορότερα, είναι η μέθοδος Ferguson. Ανάλογα της εκτάσεως των αιμορροίδων, σου επιτρέπεται ή όχι να συμπλησιάσεις τις μεθόδους. Πάντως είναι μια μέθοδος η οποία έχει πολύ καλά αποτελέσματα, σου δίνει ριζική λύση στο πρόβλημα. Έχει το μειονέκτημα ότι χρειάζεται κάποιο χρονικό διάστημα να υπουλωθεί, όχι τραγικό, γύρω στις 3 εβδομάδες, αλλά μετά το αποτέλεσμα πραγματικά είναι μέρα με τη νύχτα σε σχέση με από εκεί πέρα που ξεκίνησες. Τέλος, υπάρχει η μέθοδος Logo, η οποία είναι μια των τελευταίων ετών μέθοδος με χρησιαπτικά εργαλεία, η οποία όμως έχει και αυτή προβλήματα αιμορραγίας και ο χρόνος μέλει να δείξει τελικά κατά πόσο είναι τόσο αποτελεσματική όσο λένε ή όχι. Πάντως, ο γιατρός θα βάλει την τελική ένδειξη ποια χειρουργική μέθοδος είναι κατάλληλη για το συγκεκριμένο ασθενή. Πάντως, χρειάζεται καθαριότητα της περιοχής, σωστά, σωστή διατροφή, υγιεινή διατροφή, πλούσια σε σε κάποιες τροφές οι οποίες βοηθούν στην επισκεψιμότητα συχνά στην τουαλέτα. Εν ολίγης η αποφυγή των προδιαθεσικών παραγόντων που έχουμε ήδη πει. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Λορεντζιάδη για όλα αυτά που τα χρήσιμα που μας είπατε και σήμερα. Κυρίες και κύριοι, πάμε αμέσως τώρα στα υπόλοιπα θέματα της εκπομπής. Γρήγορα. Εμείς θα είμαστε και πάλι κοντά σας με πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Να είστε όλοι καλά. Νιώθετε το στόμα σας ξηρό? Ξηροστόμ, η νέα σειρά προϊόντων στοματικής υγιεινής κατά της ξηροστομίας. Με αντιοξυδωτικές ιδιότητες και προστασία από φλεγμονές. Ξηροστόμ, γιατί η υγεία μας ξεκινάει από το στόμα.